Γεια σας. Εμείς είμαστε ακόμα με το φίλο μου τον Αλέξανδρο. Καλησπέρα σας. Σήμερα, επειδή ο φίλος μου δεν βλέπει άνιμε πέρα από το Chainsaw Man για κάποιο λόγο, θα του δείξω αποσπάσματα από άνιμε χωρίς να εξηγήσω τίποτα. Δηλαδή θα δει μια σκηνή χωρίς να ξέρει τι προηγήθηκε και τι ακολουθεί από αυτή τη σκηνή. Άκυρες σκηνές. Άνιμε out of context, που είναι ένα δημοφιλές joke στην κοινότητά μας. Έχω 15 κλιπάκια, αν δεν κάνω λάθος. Τα πρώτα είναι πολύ σύντομα, δηλαδή λίγων δευτερολέπτων, και σταδιακά μεγαλώνουν λίγο, δηλαδή είναι, ξέρω εγώ, 1 λεπτό, ας πούμε, το καθένα. Δεν χρειάζεται τίποτα από σένα, αλλά θα σε ρωτάω μετά από το καθένα αν σου δημιούργησε αρκετή περιέργεια για να το έβλεπες. Οκ. Αυτό είναι το μόνο που θέλω να μου πεις. Ένα ναι, ένα όχι. Ας ξεκινήσουμε με το πρώτο. Επίσης, συγγνώμη. Αυτά τα κατέβασα στην αρχή χωρίς υπότιτλους, και επειδή δεν είχαν υπότιτλους και έπρεπε να βάλω υπότιτλους ελληνικούς, γιατί ο Άλεξ δεν ξέρει αγγλικά, έπρεπε να τα βλέπω στα αγγλικά και έκανα τη μετάφραση εγώ, και όλους τους υπότιτλους τους έχω φτιάξει εγώ. Οπότε αν δεν είναι μεταφράσεις τέλειες ή whatever the fuck, οκ, παιδιά, σταυρώστε με. Εγώ τα μετάφρασα. Οκ, πάμε στο πρώτο. おみこくん、膝枕してもらえないか。君の張りのあるともで打ちますよ。Όπα ρε μπρο. Λοιπόν, αυτό το κλιπάκι το διάλεξα γιατί έχουν μια συζήτηση και άλλη ξαφνικά τραβάει όπλο και μου φάνηκε αστείο, γιατί είναι κάτι που με μάρει καμιά φορά με τους φίλους σου, σε φάση ρε μαλάκα, αλλά αυτή το έκανε όντως. Ωραία. Κλιπάκι νούμερο 2. 問題あんの？真冬さんとちょっとキャラが被りそうなんですよね。ああ、確かにロリキャラっぽい星川と被るかもな。ああ、いえ、真冬さんはどちらかというとロリババアな。ズブリ。おはよう。あんな。おはようございます。 Θα έβλεπες αυτή τη σειρά? Από μένα είναι όχι. ございます。熊だ。Τη γάμισα. Πόσες φορές σου έχει τύχει αυτό στην πραγματική ζωή? Να βλέπεις ότι το ένα σκυλί που είναι δεμένο δεν φτάνει και να υποθέτεις ότι δεν θα φτάνει ούτε το άλλο. Και να έχεις άδικο. Είναι ευτυχώς καμία. Εμένα που έχει τύχει ταυτίστηκα πάρα πολύ. Αλήθεια. Το κλιπάκι κόβει ακριβώς εκείνη τη στιγμή που τη σκάει ο σκύλος. Κόβει. Νομίζω είναι πιο αστείο τη δεύτερη φορά. Ναι. Αυτό το συγκεκριμένο. Όπα ρε, έβγαλε η άλλη τα μάτια της ρε μαλάκα. Για μισή κοντομουκιά ρε φίλε. Μπορεί όχι ένα προς ένα, αλλά πόσες φορές έχει τύχει να τραβάς κάτι και να ξεφύγει το χέρι σου και να τη σκάσεις τον εαυτό σου? Εντάξει, έχει πολλές φορές. Έχω δώσει το μάτι μου περισσότερες φορές από ό,τι θα ήθελα να παραδεχτώ, είναι η αλήθεια. Δεν ρώτησα, θα την έβλεπες από αυτό το κλιπάκι τη σειρά, ναι ή όχι? Όχι. Θα καταφέρουμε, ένα θα το δει, δεν γίνεται, ένα θα θέλει.誰ってもう見えてたっつうの。おかっぱだろ。何？私と戦争したいの？はあ？それはこっちのセリフですね。 Από αυτό το κλιπάκι θα έβλεπες τη σειρά? Δεν νομίζω. Το σκέφτηκε περισσότερο από όλες μέχρι στιγμής. Είναι να σε βάζουμε. Νομίζω το κόνσεπτ αυτού του βίντεο είναι ότι ό,τι νομίζεις ότι θα συμβεί, ξέχνα το. じゃあ見ててみ。ほらお手。ちょっとゆっこ、大丈夫？あ、なのちゃんち行こっか。何の知ってるの？そりゃ知って
Ωραία, φίλε, είναι κάποιο σκυλί αυτό που έχει υπερδυνάμεις, ξέρω εγώ. Όχι, είναι η απεικόνηση του πώς νιώθεις, πώς θες να τσιρίξεις. Φίλε, πραγματικά. Έτσι θες να τσιρίξεις όταν συμβαίνει κάτι τέτοιο, αυτό απεικονίζεις, ναι. Εγώ θέλω να τσίριξω έτσι όταν χτυπάω το μικρό μου δαχτυλάκι ξέπλυντο. Αν δεν κάνω λάθος, επειδή αυτή είναι σειρά κωμική, έχει πολλές σκηνές που είναι στην ουσία αυτό το πράγμα. Η σειρά, για να καταλάβεις, λέγεται Η απλή ζωή μας, η κανονική μας ζωή, η ήρεμη ζωή μας, κάτι τέτοιο δεν θυμάμαι. Και απεικονίζει καθημερινές καταστάσεις με αυτόν τον σουρεαλιστικό τρόπο, ξέρω εγώ, με υπερβολική κωμωδία. Ας πούμε, έχει μια σκηνή που πιάνει ένα μολύβι, μηχανικό μολύβι, και θέλει να πατήσει το κουμπί πάνω για να βγει η μύτη του μολυβιού. Αλλά επειδή δεν κοιτούσε εκείνη τη στιγμή, έπιασε το μολύβι ανάποδα. Και πάει να πατήσει και πατάει τη μύτη και καρφώνει το δάχτυλο. Πόσες φορές, φίλε, το έχεις πάθει αυτό, να πούμε? Και κάνει ακριβώς το ίδιο. Δηλαδή, πατάει την μύτη και κάνει. Και δείχνει πάλι αυτή την ακτίνα και ξεζουμάρει και δείχνει τη γη και τους πλανήτες στη σειρά και να τρυπάει τη τσιρίδα της όλους τους πλανήτες στη σειρά. Ωραία, παιδιά. Θα το έβλεπα. Αλλά κάθε φορά που θα το έβλεπα, θα έλεγα Α, το έχω πάθει. Κυριολεκτικά αυτό είναι. Αυτή η σκηνή ξεκινάει με το να λένε κοίτα τι γλυκό που είναι αυτό το σκελάκι, δεν πρόκειται να δαγκώνει. Και λέει Α, θα το χαϊδέψω εγώ, κοίτα. Και πάει και λέει Έλα, δώσε πατούσα. Και το σκυλί σε δαγκώνει τελικά. Και σφασικά από το σπίτι. Επόμενο κλιπ.いかがなされた。なんか飛び込むの怖くて。情けなや。ピーラーをここへ。今こそプニエ様の体温に報いる時ではないのか。何を迷うことがあろうぞ。ブレー。やっと。野菜の情けじゃ、人参殿。お先に。我らもすぐ参ります。野菜が本当に生きてやがる。あんなやっぱり魔女だ。 Πάρα πολύ αστείο. Δεν ξέρω για σένα. Κάθε φορά που βλέπω την πατάτα να κάνει. Στο επανειδήν. Κάθε φορά πεθαίνω, δεν ξέρω γιατί μου φαίνεται τόσο αστείο. Και εδώ στο βάθος, άμα δεις, βγάζει το πετσί του το κρεμμύδι και πηδάει στην κατσαρόλα, το βλέπεις. Α, ναι. Και εγώ με τη σκηνή ακριβώς. Επειδή είμαι άσχετος από μαγειρική, πρώτα δεν έπρεπε να μπουν όλοι οι άλλοι και μετά η πατάτα. Μ' αρέσει ο προβληματισμός του. Νομίζω ότι το καρότο με την πατάτα είναι παρόμοιος ο χρόνος. Μη σου πω η πατάτα, όχι, σίγουρα είναι πρώτη πατάτα, σίγουρα. Είναι Ναι. από τα πιο δύσκολο μαγείρευτα πράγματα είναι η πατάτα. Για να μην μείνει ομή, να μην είναι σκληρή. Οπότε τεχνικά περιμέναν να μπει το καρότο πρώτο, αυτό ήταν το λάθος. Η πατάτα έπρεπε να μπει. Εντάξει, τότε πάω πάσο. Είμαι άσχετος από κουζίνα. Ναι, ρε φίλε, θα το βλέπω, πιστεύω. Θα έχει πολύ γέλιο. Δεν είμαι σίγουρος ποιο είναι το κόνσεπτ της κανονικής σειράς, γιατί αυτό δεν είναι το επίκεντρο. Δηλαδή η σειρά δεν είναι κανονικά. Είναι μια άκυρη σκηνή που νομίζουν ότι κάποια έχει μαγικές δυνάμεις και ζωντάνεψε κάποια πράγματα. Και για να μας δείξει ότι κάτι όντως το ζωντάνεψε, μας δείχνει τα λαχανικά τα οποία έχουν αποκτήσει ζωή, όπως βλέπουμε εδώ. Δεν έχω ιδέα με τι έχει να κάνει η υπόλοιπη σειρά. Απλά πάνε σε αυτό το δωμάτιο να δουν τι γίνεται και παρακολουθούν από το παράθυρο αυτή τη σκηνή και εμάς μας τη δείχνει από τη δικιά τους πλευρά από των λαχανικών. Εντάξει, δεν μπορώ να φανταστώ καν ποια θα είναι η επόμενη σκηνή. Δεν ξέρω, μ' άρεσε τόσο πολύ όταν βρήκα το κλιπάκι. Λέω ναι, αυτό είναι ό,τι πρέπει. って逃げとる。止まらないと撃つぞ。クソガキども、この町のミジンコになれ。マジで出た。本当に取ったすごーい。さすが白羽鳥11段。増えたな。すごくない？すごい。私すごく可愛い？投げたら爆発するかも、その弾。爆発するわけないだろう。本物にしちゃ反動なさすぎだしな。反動？お前はあるのか、本物撃ったこと。ねえよ。最高！この町のミジンコとなれ！待て！作戦会議を開く。ダメだ！どけΔεν έχω ιδέα. Δεν έχω ιδέα γιατί ένας τύπος πυροβόλησε μια μπαζούκα σε παιδιά. Δεν έχω ιδέα γιατί δεν ξέρω. Μην ρωτάς. Η ερώτηση είναι αν θα το έβλεπες. Όχι. Λοιπόν, ωραία, δεν λέω τίποτα, θα στο δούμε πρώτα. 腹減った。なんか美味しいもの
もうこれ食って帰れ。何それ、黄色いチンチン。バナナだよ。黄色いチンチンいただきます。聞け。何これ、うま、世界一そんなに。キモ。まさかこんなにうまいものをくれるなんて。私のこと好きなのね。はあ。 Ήμουνα τόσο διχασμένος γιατί χρησιμοποιεί μια έκφραση στα Ιαπωνικά. Λέει μια λέξη που είναι ο τσίντσιν, που είναι ο παιδικός τρόπος για να πεις πέος, τέλος πάντων. Να πεις πουλάκι, ας πούμε. Και στα αγγλικά έλεγε μια αντίστοιχη έκφραση και λέω πώς να το μεταφράσω στα ελληνικά για να δείξω ότι λέει αυτό συγκεκριμένα. Να μην μπερδευτείς με το πουλάκι που πετάει. Και σκεφτόμουν να βάλω κάποια άλλη λέξη στους υπότιτλους, αλλά λέω δεν μπορώ να βάλω κάποια που να μην είναι ιδεότερη, τέλος πάντων. Γιατί υποτίθεται είναι παιδί. Οπότε πρέπει κάπως να το. Ναι. Δεν έχω ιδέα πώς γίνεται να μην έχεις δει μπανάνα ποτέ στη ζωή σου. Αλλά να έχεις δει το άλλο πράγμα. Και να είναι το πρώτο πράγμα που σκέφτεσαι όταν είσαι 8 ή όσο είναι τέλος πάντων αυτή. Τι να πω, ρε φίλε, δεν θα το βλέπω. Επίσης, ως προς υπεράσπιση σου, σχεδόν σε ό,τι έχεις πει ότι δεν θα το βλέπεις εσύ, ούτε εγώ θα το βλέπα. Ούτε. Οκ, εντάξει. Τα περισσότερα πράγματα που σου δείχνω σήμερα θα δείχνω επειδή ακριβώς είναι γελία και τα κοροϊδεύουμε εδώ μαζί. Δεν θα τα βλέπα ούτε εγώ. Γιατί δεν ξέρω τι εικόνα περνάει για μένα. Τα σημερινά παραδείγματα δεν βλέπω τέτοιο. Οκ, εντάξει. Επόμενο κλιπάκι. おらおら、てめえおら、いい加減におら。おら。怖え。おらって言われるの怖え。待て。そいつらを話してもらおうか。クリニキさん。なんだてめえ、関係ねえだろ。出すもん出したら返してやるって言ってんだよ。それともてめえが出してくれんのか。出すのだと。さあ出したぜ。なんだ、物足りないのか、欲張りめ。やるよ、欲張りめ。なんだこいつ。まあいいや、こいつも一緒にやっちまうか。いや、待て、よく見ろ。あいつの体。俺は知っている。お前たちのような不良の心を正すのは努力や友情ではない、無償の愛だ。イヤッホー、抱きしめてやるぞ。こんなチャンスがめったにないんだ。逃がさんぞ。出てきたぞ。イヤホー。 Δεν ξέρω γιατί, όταν το ετοίμαζα ήμουν σίγουρος ότι θα γελούσε στην αστυνομία. Για κάποιο λόγο το λέω η αστυνομία, αλλά θα το μοιάσει, δεν μπορεί. Σίγουρα θα γελάσει με την αστυνομία. Από αυτό το κλιπάκι θα το έβλεπες. Όχι. Είναι η ίδια σειρά που είχαμε κι άλλο ένα κλιπάκι πιο πριν που έσκασε μια κοπέλα μια άλλη στο ντουβάρι. Α, οκ. Και θα έχουμε άλλο ένα κλιπάκι από αυτή τη σειρά. Έχω 3 κλιπάκια σε αυτό το βίντεο από αυτή την ίδια σειρά. Για να δούμε τα φτάσουμε στο τελευταίο, αν θα αλλάξει. Συγγνώμη, 2 στα 3 πέτυχαν. Επόμενο. それでは最後にパンを試食してもらいます。いや、とてもそんな食欲はあまりと思うなら食してほしいんです。なんでバカル違う。実は一瞬は食パンではなくキャロットミックス果汁パンだったのです。人参の食べられないちびっこにおすすめ。さ、どうぞお召し上がりを。いらない。 Κάθε φορά που ο Μαν 100% ψύχρεμα κάνει μετά από όλο αυτό. Λοιπόν, καλή όρεξη. Κλαίω κάθε φορά. Εντάξει, ναι. Θα το βλέπεις? Όχι. Δεν έχω ιδέα τι γίνεται στην υπόλοιπη σειρά, δεν ξέρω. Δεν μπορώ να εξηγήσω κάτι περισσότερο. Λοιπόν, αν δεν κάνω λάθος, αυτά που έχουν μείνει ξεκινάνε να είναι. Πήγαν από σταδιακά άλλο και πιο περίεργα, λες και τα προηγούμενα δεν είναι τα περίεργα. ごめんね。
ところに呼び出しちゃって、どうしても君に伝えたいことがあって。伝えたいこと？なんだい？はい、慌てない。その前にゴリラの花ちゃんからヒントを得た踊りを見てもらいます。可愛くもなければ頭も悪い、リコーダーも上手に吹けない私だけど、この踊りに免じて全部妥協して私と付き合ってください。ちょっと待った。何もゴリラの花ちゃんからヒントを得たのはおかっぱだけではない。私と付き合ってください。どっちもブスすぎて無理だわ。どっちも。 Δεν ξέρω αν μπορείς να διαβάσεις τι απάντησε ο Μαν. Το διάβαζα, ναι. Επίσης ο Μαν δεν βλέπει και είναι έτσι. Έχουν σβήσει τα μάτια του και καλά γιατί είναι απρόσωπος. Α, οκ. Από αυτό το κλιπάκι θα το βλέπεις? Όχι. Αυτό ήταν το τρίτο κλιπάκι από την ίδια σειρά. Ελπίζω να σε έπιανα έστω με αυτό. Πάρτε το πολύ, θα πιστεύω ότι θα έλεγα ναι. Εγώ θα το βλέπω. Αυτό θα με έπιθε. Αν δεν κάνω λάθος, αυτά τα κορίτσια τα δύο διαβάζουν σε ένα βιβλίο για ένα γορίλα που λέγεται Χάνα και κάνει έναν χορό του καλέσματος για να προσελκύσει τα αρσενικά, τέλος πάντων. Και συζητάνε μεταξύ τους για χαβαλέ. Θα μπορούσαμε κι εμείς σαν άνθρωποι να το κάνουμε αυτό για να προσελκύσουμε κάποιο αγόρι, ξέρω εγώ. Και η μία να σε φάσει, αν το κάναμε αυτό, πώς θα ήταν? Και το φαντάζεται, ξέρω εγώ, και φαντάζεται αυτή τη σκηνή που σου έδειξα. Είναι στο μυαλό της, δηλαδή δεν είναι πραγματική. Οκ. Αλλά με αυτή τη σειρά δεν θα μου έκανε εντύπωση και να ήταν πραγματική, αν σκεφτείς τα προηγούμενα δύο που είδαμε, τα οποία ήταν πραγματικά. Ναι, εντάξει. Επίσης δεν θα μάντευα ποτέ ότι ήταν στην ίδια σειρά σκηνές αυτές. Δεν είσαι έτοιμος για το επόμενο. Ό,τι και να νομίζεις ότι θα δεις, δεν είσαι έτοιμος. Okay. Και ναι, αν διαβάσεις κάτι και για μια στιγμή σκεφτείς μέσα σου, διάβασα καλά, διάβασες καλά. Οκ, πάμε. こいつが犯人です。何なんだこれは。取った。 Δεν νομίζω ότι έχουμε κάτι πιο περίεργο από το συγκεκριμένο κλιπάκι. Είναι top συνήθως πάντα σε τις λίστες. Okay. Ο πρώτος man που τον ευροντάει είναι κάποιο είδους επιθεωρητής, παύλα detective, και αυτός ο δολοφόνος που κυνηγάνε πάντα τον παίζει πριν ή αφότου σκοτώσει κάποιον. Και φέρνουν τον πρώτο επειδή είναι ειδικός στο παίξιμο για να μπει στο μυαλό του και να τον βρει, ξέρω, κάπως έτσι. Οπότε πάει στα σημεία που φαντάζεται ότι μπορεί ο δολοφόνος να τον έπαιζε και τον παίζει γι' αυτός και λέει ναι, στεκόταν εδώ, και μετά από λίγο πήγε εκεί και μετά έκανε αυτό και τον βρήκαν έτσι. Δεν ξέρω γιατί, δεν ξέρω τίποτα περισσότερο, δεν έχω δει τη σειρά. Αλλά ναι, τρελό κόνσεπτ. Οκ. Άρα όχι, ούτε αυτό θα το βλέπα. Γιατί ρε μπρο, δεν καταλαβαίνω. Λοιπόν, αυτό νομίζω είναι το πρώτο τελευταίο που θα δούμε. そうか。ごめん。平野、こいつはトリガーガード前のレバーを押して、それでセーフティーが外れる。その後は右側に突き出ている作動桿を引く。それで撃てる。当たらない。当たらない。 Υπήρξε θρυλικό κλιπάκι για την κοινότητα των άνιμε, ναι. Πασίγνωστο, δεν υπάρχει άνθρωπος που δεν το ξέρει αυτό το κλιπάκι. Το context είναι
ξέρω κάποιο τρόπο. Το context είναι. Αυτή τη σειρά την έχω δει ολόκληρη. Είναι μια σειρά η οποία είναι στην αποκάλυψη των ζόμπι. Έχουν επιβιώσει κάποιοι τελευταίοι άνθρωποι, ξέρω εγώ. Και αυτός που πυροβολάει εδώ δεν ξέρει να χρησιμοποιεί όπλα. Και σε αυτή τη σκηνή αναγκάζεται να χρησιμοποιήσει όπλο, αλλά επειδή είναι ακόμα δεμένο πάνω στην κοπέλα και δεν μπορεί να το λύσει, αποφασίζει να το χρησιμοποιήσει επάνω της, ξέρω εγώ, γιατί δεν προλαβαίνει να το λύσει με ασφάλεια. Και ο άλλος που μείνει με τα γυαλάκια ξέρει να χρησιμοποιεί όλα τα όπλα γιατί έχει κάβλες με τα όπλα και του δίνει οδηγίες εκείνη τη στιγμή για το πώς να πυροβολήσει, ξέρω εγώ, ναι. Απλά αυτή η σκηνή είναι προφανώς τριλική γιατί δεν μπορεί μία σφαίρα να περάσει ανάμεσα από δύο βυζιά με αυτόν τον τρόπο χωρίς να τα τρυπήσει. Καταργεί κάθε κανόνα της φυσικής για να γίνει αυτή η σκηνή που είδες πολύ τώρα. Το είχα δει σαν έφηβος αυτό και ήταν από τις αγαπημένες μου σειρές ever, ρε. Ήταν ο θεός μου αυτή τη σειρά. Ήταν ό,τι καλύτερο έχω δει στη ζωή μου κάποτε. Και υπάρχουν τουλάχιστον 2 λόγοι γι' αυτό. Εσύ από αυτό το κλιπάκι θα την έβλεπες? Μόνο για 2 λόγους. Ναι, αυτή η σειρά χαρακτηρίζεται από όμορφα κορίτσια, ζόμπι και πιστόλια. Εντάξει, μπρο, ίσως το βλέπα. Και όλος περίεργος, παρόλο το πόσο πολύ έμφαση έχει σε σεξουαλικές σκηνές, ας πούμε, είναι πολύ καλή ιστορία και ήταν από τα top κάποτε όταν είχε βγει, δηλαδή την έβλεπε όλοι λίγο πολύ. Αλλά δυστυχώς ο συγγραφέας, συγγνώμη για όποιον δεν το ήξερε και το μαθαίνει εδώ, δυστυχώς ο συγγραφέας πέθανε από αυτή την ιστορία και μετά την πρώτη σεζόν δεν συνέχισε ποτέ. Και είχαν στεναχωρηθεί πάρα πολύ προφανώς και για το θάνατο του ανθρώπου, αλλά και επειδή όντως ήταν καλή σειρά και θέλαμε να δούμε τι θα γίνει μετά, αλλά δεν θα μάθουμε ποτέ. Μαλακία. Λοιπόν, θα πω ναι, τώρα προχωράμε. Για το κερδίσαμε. Μετά το επόμενο κλιπάκι, ανάλογα αν πει ναι ή όχι, θα πει όχι, αλλά ας πούμε ότι μπορεί να μην πει όχι. Θα σας βάλω εδώ σε ποια είπε ότι θα έβλεπα. Νωρέα, κακιόι. Το άφησα να παίξει μέχρι αυτό το σημείο γιατί τρώει το κεράσι και μεγαλώνει. Δεν ξέρω, το παρατήρησε. Τρώει το κεράσι και ψηλώνει. Το είδες αυτό? Δεν μπορείς να βάλεις. Δες το. Οκ. Απλά ξαφνικά ψηλώνει. Γίνεται τόσο γρήγορα δεν πρέπει να το καταλάβεις. Το τι συμβαίνει σε αυτή τη σκηνή είναι ότι αυτοί οι δύο είναι φίλοι μεταξύ τους. Αυτός με την πράσινη μπλούζα, με αυτός με τα μαύρα ρούχα. Καλοί φίλοι κιόλας και τα πάνε καλά μεταξύ τους. Αλλά σε αυτό το επεισόδιο τον απαγάγουν αυτόν με τα πράσινα, αν δεν κάνω λάθος, ή εξαφανίζεται κάτι τέτοιο. Και αυτός που βλέπεις αυτή τη στιγμή δεν είναι ο πραγματικός. Είναι ένας κακός που έχει μεταμφιεστεί σαν το φίλο του. Και προσπαθεί να τον προκαλέσει για να δει μέχρι πού μπορεί να το τραβήξει χωρίς να του ορμήξει ο άλλος στην ουσία. Αυτή η συγκεκριμένη σειρά, καταρχάς πάρα πολύ καλή σειρά. Ιστορία, χιούμορ, άκυρες σκηνές, δράση, έχει τα πάντα. Είναι γαμάτη, πάρα πολύ διασκεδαστική. Και εμένα είναι από τις αγαπημένες μου, δηλαδή έχω δει 200 και σειρές, αυτή παίζει να είναι στις top 5 μου ever. Μου αρέσει πάρα πολύ. Το πρώτο τατουάζ που έκανα στη ζωή μου είναι κυριολεκτικά η δύναμη από αυτό το χαρακτήρα. Είναι το τατουάζ που έχω στην πλάτη. Από αυτό το κλιπάκι θα το βλέπεις? Άντε ρε φίλε, αν το έχει κάνει τατουάζ είναι σοβαρά τα πράγματα. Άσχετο με αυτό. Από το κλιπάκι θέλω να μου πεις. Ξέχνα τι σου είπα. Άμα έβλεπες μόνο αυτή τη σκηνή θα σου κινούσε την περιέργεια? Ρε φίλε, όχι, εντάξει, να μην κινούσε την περιέργεια. Νομίζω δεν γέλασες με κανένα άλλο όσο γέλασες με το κεράσι. Κάνα, ναι, εντάξει, ήταν πολύ αστείο. Ευχαριστούμε για τη συμμετοχή σας στο βίντεο, φίλτατε Αλέξανδρε. Ευχαριστώ και εγώ. Βάζω στο μοντάζ τώρα εδώ ή κάπου εδώ τέλος πάντων σε ποια είπε ναι ότι θα έβλεπε, τα οποία είναι ξεκάθαρα αντικειμενικά τα καλύτερα άνιμε που φτιαχτήκανε ποτέ και να πάτε να τα δείτε κι εσείς. Θα κάνω παύση εδώ χωρίς κανένα λόγο. Εγώ ξέρω τουλάχιστον 2. Εγώ ξέρω τουλάχιστον 4. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που παρακολουθήσατε. Αν θέλετε να δείτε κάτι που είναι στο αντικείμενο του Αλέξανδρου, ελάτε πίσω στο κανάλι σε ένα μήνα ή αν έχει περάσει ένας μήνας από αυτό το βίντεο, πηγαίνετε τώρα στο κανάλι, θα είναι ανεβασμένο τώρα. Θα τα πούμε στο επόμενο λοιπόν. Να πω κάτι που θέλω να το πω πάντα. Ναι. Like και subscribe. Δεν το είπα εγώ, παιδιά, το είπε ο Αλέξανδρος. Like και subscribe. Καλή συνέχεια. Είναι δωρεάν. Και βοηθάει πάρα πολύ το κανάλι. Αυτό θα λένε όλοι. Παιδιά, τι τζάμπα είναι και βοηθάει το κανάλι.